Yo, προκτικός βολέας από τα Foo Fighters. Με προσκάλεσε ο Αλέξανδρος Τιτκόβ και ο Τσικίτας Κλίτα από τα Foo Fighters κι αυτός, για να χώσω και εγώ ένα δικό μου 16άρι για το Rap Challenge το ελληνικό. Ένα μεγάλο respect στον ποιητή για το beat, όπου κι αν είσαι μπρε. Και πάει κάπως έτσι. Το rap σας ωραίο βγαίνει και σαν τρικό. Ποιος καρμύρης από εσάς προκαλεί το προκτικό. Ταντρικό το στυλ μου, τύπη αναλτό. Δικό σας Βαλεριάνα flow. Πεθαίνουν για το θρόνο μου οι μπάσταρδοι Τζον Σνόου Νταφού. Τα πρίμα μου ξερίζουνε κεφάλια φασιστών χωρίς EQ. Από τα πόλη το κρου, η αιώνια σαλάτα ενός καθαρού Αλβανού. Ο Έλλην Justin Timberlake μοιάζει του Justin Bieber gay. Θα θέλες να μου μοιάσεις, μα όσο πας μοιάζεις στην Sasha Grey. Από την πόνο πάνω στο γκέτσορα, το παίζει κορυφή μπροστά στο ράπερ κομπρέσορα. Apple Bomb, λέγε με νεύτο να φέρει να σπάς, να στρίψει, να πιέσει, να θέλεις κι άλλο Google. Έτσι λυγίζω MC's iPhone 6 λέξη. Μη βγάζετε, γίνεστε φλόρι, μη κάθεστε στη θέση μου. Big Bang Theory. Ναι. Κι εγώ με τη σειρά μου προκαλώ τον Γιώργο από Σκυλιά, τον Μπουζουξή, και τους Ερμήτες να απαντήσουν σε αυτό το Rap Challenge. Peace!